αυτές τις μέρες δεν σε βλέπω και πολύ καλά. Μήπως συνέβη κάτι, σε πειράζουν οι συμμαθητές σου? Πες μας πώς μπορούμε να βοηθήσουμε. Όχι κυρία, μια χαρά είναι. Μα πώς είσαι μια χαρά? Η απόδοσή σου έχει πέσει το τελευταίο καιρό. Να, είχα κάτι προβλήματα με την κοπέλα. Μην δίνεις τόση σημασία, θα περάσει από τέτοιες καταστάσεις πιο συχνά στο μέλλον. Ποιος είναι αυτός, ξαναλέω! Συγγνώμη, θα μου τελειώσω. Τι έγινε, μας παράτησε, Βγαίνετε, δρόμο! Αλέξανδρε, θέλω να σου πω κάτι. Δεν ξέρω τι να σου εξηγήσω. ξέρω και πώς θα δούμε τη σχέση μας. Θέλω να διακόψουμε λίγο τη σχέση με τα ίδια που θα πάρω. Εγώ αυτό ρωτήσω. Κοπελιά, τι έμαθες, γιατί κλαις? Θες να πάω μια βολτάκι να πάρεις αέρα? Οπα! Λοιπόν, για πες μου τι έγινε. Μ' άρεσε με τα γόρι μου. Έχει άλλη. Όχι. Δηλαδή, Μ' αρέσει και με βάζει. αυτό που έγινε δεν είναι σωστό. Δεν πρέπει να βαράμε τις κοπέλες. Θα το αναλάβω εγώ. Εσύ είσαι ο Κώστας, ρε! Τι έγινε, Εσύ κλαις τη Σοφία, ρε! Τι καίνε, ρε! Τι καίνε! Δεν θα να βαρέσει το ίδιο, καταλάβες! Ό,τι θες θα κάνεις, ρε! Ό,τι θες θα κάνεις, εντάξει το δούμε! άσε με κι εσύ, ρε. Θα τα ξαναπούμε, δεν τελειώσαμε! Ξαναπώ έξω. Χαζό, φέρε εδώ, πού τα λεφτά σου, πού τα λεφτά σου, κακομαθημένο τούμπλο σουρνάρι, τι θα γίνει, πότε θα μας πέσει τα λεφτά μας, Τώρα από Σαν τη τσιγάρα, μολύνει. ναι. Είμαστε, ρε. μια χαλάω σου τσιγάρα, άιντε, έτσι, έχει λεφτά πάνω, για μου, έλα εδώ, έχει αυτή λεφτά πάνω, Φύγε, έκανα μόνη φορά μην σε ξαναδώσω λεφτά. έτσι, Εντάξει. άιντε. Άιντε. Thank you.